Είμαι στην φιλία της. Πώς το λες? 57. Δόθηκε η εκκίνηση και έφυγαν τα κορίτσια 300 μέτρα με πόδια και πολύ καλά βλέπουμε να πηγαίνει η Νικολίτσα Σαμίκου, η οποία ήδη έχει προσπεράσει όλες τις αθλήτριες και πάει για έναν πολύ καλό χρόνο. Η αθλήτρια του Άπλα, αθλήτρια του Ανδρέα Τσαγά, πολύ καλή η Νικολίτσα. Έρχεται για να τερματίσει. Πάμε Βαγγελία! Έλα τώρα είναι! Πάμε Βαγγελία! Και να δούμε το χρόνο της 47-14. 47-14 πάμε.